Λοιπόν. Τελικά είσαι μικρή, Ναι, αλλά καλή. Δεν το πιστεύω. Τι δεν πιστεύεις? Αυτό που μου συμβαίνει. Είσαι Ο ποιος? ο ηθοποιός, μωρέ. Δεν το πιστεύω ότι ξεχνάω το όνομα. Δεν έχει σημασία ποιος είμαι για τις υπηρεσίες σου? Όχι, ναι. Εννοώ ότι δεν μου συμβαίνει συχνά. Θα σε πείραζε να κάνεις λίγο μασάζ στα δάχτυλά μου? Έχουν πιαστεί. Έχουμε πει τιμή. Ναι. Α, δεν σε ρώτησα. Θα θέλεις τώρα ή μετά? Τώρα καλύτερα. Είναι παραπάνω, μην τα μετράς. Θες να μου κάνεις τώρα? Τη βρίσκεις έτσι, Ας πούμε ότι το έχω ανάγκη. Εσύ καινούργια στη δουλειά. Έχει σημασία. Για την εμπειρία. Σου είπα, είμαι καλή. Το σπίτι σου είναι εδώ κοντά? Θα σε πείραζε να μείνουμε εδώ? Ωραία, δεν είναι? Εδώ, πώς εδώ? Εδώ. Θα πιούμε το καφέ μας, θα κάνουμε το τσιγάρο μας. Δεν καταλαβαίνω. Εδώ μες στον κόσμο. Μου λες, ήρθες μόνη σου ή σε έφερε κανένας με μηχανή που περιμένει να τελειώσεις τη δουλειά σου? Δεν καταλαβαίνω τι ρωτάς. Τελικά είσαι Έχει σημασία? Εγώ πάντως ενημερώνω. Σε 45 λεπτά θα φύγω. Μόλις κάνω το τελευταίο μου τσιγάρο, μπορείς να φύγεις. Τελευταίο? Ναι. Σου έχει τύχει ποτέ να δίνεις χωρίς ποτέ να πάρεις κάτι? Όχι. Εμένα πάλι ναι. Πώς? Όπως τώρα. Σε πλήρωσα και δεν θα απολαύσω τις υπηρεσίες σου. Έχεις πρόβλημα? Όχι. Το ξέρεις ότι ο Αϊνστάιν είχε πει ότι κανένα πρόβλημα δεν λύνεται από το ίδιο επίπεδο συνειδητότητας που το δημιούργησε? Δεν ήρθα εδώ για να μου κάνεις μάθημα. Η ζωή όμως δεν σε ρωτάει πότε θα σου κάνει μάθημα ή όχι. Λοιπόν, θα πάμε τώρα πουθενά να κάνω κι εγώ τη δουλίτσα μου, γιατί και ο χρόνος τρέχει. Πάντα ένα τσιγάρο συνόδευε τη ζωή μου. Είσαι όμορφη. Και έχεις και ωραίο χαμόγελο. Σε διάλεξα από το site για αυτό το χαμόγελο. Θα μπορούσα να σε επιδείξω. Άντε, δε. Θα προτιμούσα να με θυμάσαι σαν αυτόν που έκανε το τελευταίο του τσιγάρο μαζί σου.
sueño de amor. ¿Te has parado a pensar